Το κρύο ανέκδοτο της ημέρας. Να σου σταθεί. Παρακαλώ. Να παρακαλέσω. Για τα γάσπα, βέβαια, ό,τι πεις. Πες κάτι καλό σήμερα. Κάτι καλό σήμερα. Να ενημερώσουμε ότι στην Αθήνα αυτή τη στιγμή χιονίζει, φίλε. Και στην Νότια Ελλάδα γενικά ρίχνει χιόνι. Όταν λες καλό, τι δηλαδή, είναι αστείο να γελάσετε. Ναι, αν γίνεται έτσι λίγο. Δεν ξέρω ούτε ένα τέτοιο τύπο ανέκδοτο. Ναι, αυτό δυστυχώς. Κάνω ό,τι μπορείς τέλος πάντων. Θα κάνω ό,τι μπορώ. Είναι λοιπόν ο Σάκης, ο οποίος λέει στο φίλο του τον Τάκη, είναι σχετικό όμως με το θέμα. Λέει πάμε για πεζοπορία στο βουνό. Θα καταλάβετε τώρα το θέμα το ότι χιονίζει στην Αθήνα. Είναι Αθηναίοι αυτοί οι δύο Σάκης και ο Τάκης λέει πάμε για πεζοπορία και 2 ορειβασία στο βουνό κτλ. Πολύ ωραία ιδέα. Ξεκινούν λοιπόν, βάζουν τα σακίδια τους, τα ρούχα τους, το ένα τ' άλλο. Ανεβαίνουν πάνω το βουνό κτλ. Κάποια στιγμή μια ταμπέλα προς κορυφή σως μπεαρνέζ. Το κοιτάνε περίεργος, δεν δίνουν σημασία, συνεχίζουν πιο πάνω. Άλλη ταμπέλα προς κορυφή σως αγγλέζ. Αναρωτιούνται, δεν δίνουν σημασία, πιο πάνω. Άλλη πινακίδα προς κορυφή σως μαγιονέζ, ξέρω εγώ. Λέει ο Τάκης κάποια στιγμή, εσύ, πού είναι αυτό που με έφερες, τι είναι αυτό το βουνό. Λέει, μα δεν κατάλαβες, είναι ο Παρνασσός. Κατάλαβες, Παρνασσός, εξού και σως. Χρήστος, ζεις. Ο Χρήστος έπαθε κεφαλικό παιδιά. Περιμένω να κάνει Αστεία όπως τις πολύ καλά. Θα πουδιάζουν οι αρκούδες.